σπάνια ευκαιρία να αποκτήσετε μια μοναδική σειρά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η εκπομπή «Επιβίωση σε περίοδο κρίσης» είναι και σήμερα κοντά σας με δύο στόχους, όπως πάντα. Ο πρώτος είναι να προσφέρουμε πρακτικές συνταγές αντιμετώπισης της κρίσης και ο δεύτερος είναι να εντοπίσουμε και να αποκαλύψουμε τους πραγματικούς λόγους και αιτίες που μας οδήγησαν στην πτώχευση. Σήμερα προσκεκλημένος ομιλητής είναι ο γνωστός καθηγητής του μάρκετινγκ στο ΟΠΑ, κ. Γιώργος Αυλωνίτης, ο οποίος θα είναι στη διάθεσή μας για το μεγαλύτερο μέρος της εκπομπής να μας δώσει τους 10 λόγους του μάρκετινγκ, οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί ακριβώς για να αντιμετωπίσετε μια κρίση. Λάμπρο. Κυρίες και κύριοι, κύριε Μωράκη, κύριε Αυλωνίτη, καλώς ήλθατε. Νομίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε μια εκτεταμένη κουβέντα γύρω από αυτή την επιχειρηματολογία που έχετε αναπτύξει για τους 10 βασικότερους λόγους που μπορεί κανείς να εφαρμόσει το μάρκετινγκ σε περίοδο ύφεσης. Καλώς ήρθατε και πάλι. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Μωράκη, να κάνουμε την πρώτη ερώτηση. Μια μικρή εισαγωγή, κύριε καθηγητά, για τη φιλοσοφία του μάρκετινγκ και πώς έχει προβλέψει ακόμα και σε κρίσεις αυτού του είδους. Μια και το λέτε, η αλήθεια είναι το 1995, μαζί με τον συνάδελφο, τον καθηγητή, τον Θανάση τον Κουρεμένο από τον Πειραιά, είχαμε δημοσιεύσει ένα άρθρο σε ένα από τα καλύτερα περιοδικά μάρκετινγκ στον κόσμο, διεθνές, το International Journal of Research Marketing, όπου εκεί βασικά αναπτύξαμε τα προβλήματα της ελληνικής οικονομίας με την έννοια του ότι δεν ήμασταν ανταγωνιστικοί, δεν μπορούσαμε να παράγουμε προϊόντα και υπηρεσίες έτσι ώστε να βελτιώσουμε το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών που ήταν και παραμένει ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματά μας. Εγώ μάλιστα στους φοιτητές μου τους ρωτάω, ας πούμε, χαριτολογώντας, ποιο είναι το πρόβλημά μας σήμερα. Οι περισσότεροι μου λένε είναι το περίφημο χρέος. Λέω όχι. Το πρόβλημά μας είναι ότι σαν χώρα δεν έχουμε πελάτες. Σκεφτείτε, λέω, για ένα δευτερόλεπτο, αν τα ελληνικά προϊόντα, ξεκινώντας από τον αγροτικό τομέα και οι υπηρεσίες μας, ξεκινώντας από τον τουρισμό, ήτανε, αν θέλετε, προϊόντα και υπηρεσίες που ζητούσε ο κόσμος σε όλο τον πλανήτη και σε όλη τη γη, πώς θα ήταν η ελληνική οικονομία σήμερα? Και μάλιστα τους λέω χαριτολογώντας ότι όλα αυτά τα χρόνια είμαι στην ΑΣΟΕ, το λέγαμε προηγουμένως και με τον κύριο Μωράκη, το 1986. Όλα αυτά τα χρόνια ακούω συνεχώς για τους περίφημους αναπτυξιακούς νόμους. Οι οποίοι αναπτυξιακοί νόμοι κάποιες χρονιές, όταν είμαστε στις παχές αγελάδες, οδηγούσαν στο να φτιαχτούν εργοστάσια, τα οποία ήταν βέβαια με επιδοτήσεις και τα λοιπά, και μετά γινόντουσαν ghost towns, δηλαδή ακριβώς, εξαφανιζόντουσαν. Ναι. Και από τότε είχα πει ότι εμείς θέλαμε ένα αναπτυξιακό νόμο με ένα άρθρο. Η ελληνική πολιτεία θα υποστηρίξει τους Έλληνες παραγωγούς και καινοτόμους παραγωγούς, οι οποίοι θέλουν να διαθέσουν τα προϊόντα τους και τις υπηρεσίες τους σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου. Τελεία. Τελεία. Και θα βλέπαμε μετά πώς θα ήταν η ελληνική οικονομία σήμερα. Να προσθέσω σε αυτό που είπατε στους φοιτητές σας όταν σας ρώτησαν, τους ρωτήσατε ποιο είναι το πρόβλημα και είπανε, δεν θυμάμαι τι. Το χρέος. Και τους είπατε όχι, είναι ότι η Ελλάδα δεν έχει πελάτες. Ακριβώς. Άρα δεν έχει marketing και πωλήσεις. Να προσθέσω ότι πέρα από αυτό δεν έχει και management. Δεν ασκείται κανενός είδους διοίκηση στην Ελλάδα. Σαφέστατα. Είναι ένα ξέφραγο αμπέλι όπου ο κάθε υπουργός κάνει ό,τι θέλει. Πρόκειται για ένα είδος διοίκησης που είναι χωρισμένο σε καπετανάτα, όπως ήταν κάποτε στην Αγγλία τα φέουδα, και ο κάθε φεουδάρχης έκανε ό,τι ήθελε στην περιοχή του, χωρίς να δίνει λογαριασμό σε κανέναν, να ξοδεύει όσα θέλει και να στέλνει το λογαριασμό στην κεντρική κυβέρνηση, η κεντρική κυβέρνηση να δανείζεται, ο πρωθυπουργός να το παίζει πρωθυπουργός, να μην ασκεί καμία επιρροή στο επιτελείο του, που θυμάστε την τελευταία εκπομπή, σας υπενθύμισα ότι ο Σαμαράς ζήτησε από τους υπουργούς του να του υποβάλουν περικοπές στα κονδύλια των υπουργείων τους. Αν είναι δυνατόν ένας ηγέτης μιας ομάδας ανθρώπων που διοικούν ένα κράτος, ένα οργανισμό, ένα πλοίο, να ρωτάει τους αξιωματικούς του
Τι πρέπει να κάνουμε? Η ηγεσία σημαίνει δίνεις εσύ την κατεύθυνση, εσύ επιλέγεις αυτά πρέπει να γίνουν, δίνεις εντολές σου και μετά βοηθάς το επιτελείο σου να υλοποιήσει τους στόχους του. Τίποτα από το ορθόδοξο management που γνωρίζουμε, κύριε καθηγητά, το οποίο επιβεβαίωσε και ο κύριος Μπουραντάς στην περασμένη εκπομπή, δεν λειτουργεί στη χώρα μας. Οι πολιτικοί νομίζουν ότι με νομοθετήματα και με τη νομική αντιμετώπιση του κάθε θέματος θα διοικήσουν τη χώρα μας. Ιδέα από management. Μια και μιλάτε για management, όταν ήμουν ακόμα φοιτητής, διάβαζα διάφορες οργανωτικές αρχές. Η πρώτη οργανωτική αρχή μου είχε μείνει από τότε όταν ήμουν φοιτητής, είναι, που σημαίνει άμα θέλω να οργανώσω οτιδήποτε, είναι ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση. Εάν δείτε, ας πούμε, την ελληνική πραγματικότητα, θα δείτε, ας πούμε, πόσο απέχει αυτό από την πραγματικότητα. Και θα φέρω ένα χαρακτηριστικό για μένα παράδειγμα. Είμαστε σε μια δύσκολη περίοδο. Ο τουρισμός αντιπροσωπεύει, όπως όλοι λένε, τη βαριά μας βιομηχανία και ήδη συμμετέχει είτε άμεσα είτε έμεσα γύρω στο 15% του ΑΕΠ. Θα περίμενα λοιπόν στον χώρο του τουρισμού να δω κάποια στελέχη, κάποιους ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με τον τουρισμό όλα αυτά τα χρόνια, να μπορούν να συμβάλλουν στο να αναπτύξουμε το τουριστικό μας προϊόν, εναλλακτικές μορφές τουρισμού κτλ. Διάβαζα λοιπόν τις προάλλες στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΟΤ και είχε, δεν ξέρω γιατί, και το υπόβαθρο των μελών. 5 δικηγόροι, ένας γιατρός, μία οδοντίατρος και ένας ξενοδόχος. Ο ξενοδόχος για τα μάτια του κόσμου. Και λέω εντάξει, ΕΟΤ, με τόσους, εγώ στα 25-27 χρόνια που είμαι στην Ελλάδα, έχω γνωρίσει πολύ καλούς επιστήμονες σε θέματα τουρισμού, πολύ καλά στελέχη σε θέματα τουρισμού και πραγματικά σαν Έλληνας πολίτης θα χαιρόμουν πολύ να τους έβλεπα στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΟΤ. Και ανταυτού βλέπω και δεν ξέρω γιατί βάλαν δίπλα και τα προσόντα, είχαν το όνομα και δίπλα είχαν και την ιδιότητα. Δικηγόρος, γιατρός, οδοντίατρος. Λέω εντάξει, τι να πω. Δηλαδή εκεί είναι που σηκώνεις τα χέρια ψηλά και λες αν και αυτή την περίοδο της κρίσης δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε την πρώτη οργανωτική αρχή, ο κατάλληλος άνθρωπος στην κατάλληλη θέση, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Τι να πω. Να προσθέσω ότι η κομματική διακυβέρνηση, η γνωστή κομματική διακυβέρνηση είναι αυτό που τη χαρακτηρίζει. Άσχετοι άνθρωποι σε συγκεκριμένες θέσεις εξουσίας και υπευθυνότητας. Θα κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Πώς θα επιβιώσετε σε περίοδο κρίσης? Πώς μπορούν οι πωλήσεις σας να αυξάνονται στις πιο δύσκολες εποχές? Ο Φίλιππος Μωράκης και οι συνεργάτες του στο περιοδικό επιστημονικό μάρκετινγκ παρουσιάζουν μια εκπομπή σταθμό για την ελληνική τηλεόραση. Μια εκπομπή που θα υποστηρίζει πρακτικά τον μικρομεσαίο επιχειρηματία και τον ελεύθερο επαγγελματία. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα παρουσιάζονται δοκιμασμένες συνταγές επιβίωσης από την πρωτοφανή κρίση που διέλυσε την οικονομία της χώρας. Μια πρωτόγνωρη εκπομπή εργαλείο που δεν σας χαϊδεύει τα αυτιά, αλλά περιγράφει ρεαλιστικά τις ευκαιρίες επιβίωσης που ακόμη υπάρχουν. Πρακτικές γνώσεις προσέγγισης νέων αγορών. Πετυχημένες συνταγές προώθησης πωλήσεων. Τα 4 χαρακτηριστικά του επιτυχημένου επιχειρηματία. Οι 3 παράγοντες αύξησης των πωλήσεων. Σωστός και λάθος τρόπος πώλησης. 12 χρυσές συνταγές πώλησης. Ο παράγοντας άνθρωπος. Έμφυτα και επίκτητα γνωρίσματα διαμόρφωσης του χαρακτήρα του. Τα 4 μοναδικά κίνητρα δράσης. Ηγεσία. Επιβίωση σε περίοδο κρίσης. Μη χάσετε την εκπομπή εργαλείο που θα σας στηρίζει στη μάχη της επιβίωσης με έγκυρες συμβουλές και έξυπνες λύσεις. Κάθε Τρίτη στις 9 με 10 το βράδυ από το Extra Channel.
σπάνια ευκαιρία να αποκτήσετε μια μοναδική σειρά 5 βιβλίων πωλήσεων γραμμένα από τα κορυφαία μέλη του μεγαλύτερου οργανισμού πωλήσεων στον κόσμο, $1 Million Round Table. Γεμάτα πρακτικές συνταγές. Το πρώτο βιβλίο είναι πώς να βρίσκετε πελάτες, το δεύτερο πώς να πουλάτε και το τρίτο πώς να κλείνετε την πώληση. Δώρο 2 άλλα best-seller βιβλία πωλήσεων, τον οδηγό επιβίωσης σε περίοδο κρίσης και το νέο στυλ της πωλήσης. Η αξία της σειράς είναι 130 ευρώ, πληρώνετε μόνο 65 συν 5 ταχυδρομικά. Τηλεφωνήστε τώρα την παραγγελία σας 9578 130 9578 130 Παύλα 1 Παύλα 2. Συνεχίζουμε, κυρίες και κύριοι, με τον γνωστό καθηγητή του μάρκετινγκ του ΟΠΑ, τον κύριο Γιώργο Αυλονίτη, και θα παρακαλέσω τον κύριο Ρόδη να μας πει. Πράγματι, κύριε Μωράκη, πρέπει να ξαναθυμίσουμε λίγο βασικά πράγματα για την δραστηριότητα του κύριου Αυλονίτη. Ο κύριος καθηγητής είναι και πρόεδρος του Τμήματος Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, διευθυντής του εργαστηρίου Μάρκετινγκ και διευθυντής σπουδών του μεταπτυχιακού προγράμματος Μάρκετινγκ και Επικοινωνία με νέες τεχνολογίες του ίδιου τμήματος, εννοείται. Αξιοσημείωτο επίσης είναι ότι ο κύριος Αυλονίτης έχει διατελέσει, και αυτό είναι σπάνιο για Έλληνα καθηγητή, και πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας Μάρκετινγκ, και γι' αυτό θα έλεγα εγώ ότι θεωρείστε και γκουρού του μάρκετινγκ στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι, κύριε καθηγητά? Εμένα δεν μου αρέσουν βέβαια αυτά τα γκουρού, γιατί έχουμε γεμίσει γκουρού και τελικά δεν κάνουμε και τίποτα. Εν πάση περιπτώσει. Εντάξει, πάντως εγώ πιστεύω και ανέκαθεν έλεγα ότι θα ήταν ίσως διαφορετική η χώρα και η οικονομία μας αν οι επιχειρήσεις από τη μια και γενικώς όλοι οι άνθρωποι που είναι αυτή τη στιγμή στην εξουσία ακολουθούσαν βασικές αρχές του μάρκετινγκ. Ο κόσμος νομίζει το μάρκετινγκ είναι διαφήμιση, καμία σχέση. Και εκεί που ξαφνιάζω πραγματικά και τους φοιτητές μου όταν τους λέω ότι εγώ δεν είμαι 30 χρόνια καθηγητής στον χώρο του μάρκετινγκ, δεν έχω διδάξει ποτέ μου διαφήμιση. Και με ρωτάνε τι έχετε, τι διδάσκετε. Διδάσκω, ας πούμε, τους λέω για παράδειγμα business to business marketing, όπου ο πελάτης δεν είναι ο καταναλωτής, είναι μια άλλη επιχείρηση, ένας άλλος οργανισμός, όπου εκεί η διαφήμιση δεν παίζει τόσο σημαντικό ρόλο. Ασχολούμαι με την πολιτική προϊόντος. Η πολιτική προϊόντος, τι προϊόντα θα βγάλουμε, πώς θα καινοτομήσει η επιχείρηση, πώς θα καταργήσει κάποια προϊόντα που πρέπει να καταργεί, προϊόντα τα οποία δεν συνεισφέρουν ούτε στην κερδοφορία ούτε στις πωλήσεις. Ασχολούμαι με το sales management, με πώς οργανώνουμε τη δύναμη των πωλήσεων. Ασχολούμαι με θέματα διεθνούς marketing, πώς θα διεισδύσουμε σε διεθνείς αγορές. Όλα αυτά λοιπόν είναι ειδικεύσεις του marketing και μάλιστα προσπαθώ και τους εξηγώ και τους λέω το εξής ενδιαφέρον που βέβαια ο κόσμος ο οποίος δεν έχει ασχοληθεί καν με το marketing νομίζω ότι ξέρει marketing και όπως λέει και ο φίλος μας ο συνάδελφος καθηγητής από τον Πειραιά ο Πέτρος ο Μάλιαρης, αν υπάρχει λέει ένας μεγάλος άγνωστος ή ένας παρεξηγημένος γνωστός είναι η επιστήμη του marketing. Και πραγματικά το έχει πει πάρα πολύ σωστά. Γιατί ακόμα και σήμερα, και αυτό το καταλαβαίνω όταν διδάσκω στα μεταπτυχιακά προγράμματα, όπου οι περισσότεροι δεν έχουν business background, δηλαδή δεν έχουν σπουδάσει business, και ξεκινάω να τους πω τι είναι marketing, το 99% και μιλάμε για στελέχη, έτσι μιλάμε για τα executive προγράμματα στελεχών. Το 99% θα σου πει προώθηση. Δηλαδή πώς θα προωθήσουμε το προϊόν. Και τους λες ποιο προϊόν. Και ποιος το έχει σκεφτεί το προϊόν. Και ποιος έχει κάνει την έρευνα της αγοράς για να δει τι ανάγκες έχει η αγορά για να φτιάξει το κατάλληλο προϊόν. Και ούτω καθεξής. Και αρχίζω και χτίζω πάνω εκεί και φτάνω να τους πω ότι όπως η ιατρική έχει 40 ειδικότητες, έτσι και η επιστήμη του μάρκετινγκ έχει 40 ειδικότητες. Και αν αυτές οι ειδικότητες είχαν εφαρμοστεί, μίλησα προηγουμένως για τον τουρισμό, τουριστικό μάρκετινγκ. Ανύπαρκτο στη χώρα μας. Αγροτικό μάρκετινγκ. Μια χώρα που θα μπορούσε πραγματικά να εξάγει τόσα υπέροχα ποιοτικά αγροτικά προϊόντα. Ανύπαρκτο στη χώρα μας. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχουν εξειδικεύσεις οι οποίες είναι ανύπαρκτες στη χώρα μας. Και αν είχαν εφαρμοστεί, σίγουρα η οικονομία μας θα ήταν πολύ καλύτερη. Αλλά δεν είναι μόνο στο μάκρο επίπεδο. Το marketing
μετατρέπει και μια επιχείρηση και την κάνει πραγματικά ανταγωνιστική. Και μάλιστα θυμάμαι, γυρνάω πάλι στα φοιτητικά μου χρόνια, γιατί αυτά με επηρέασαν σαν φοιτητή τότε. Για παράδειγμα, αυτός που πραγματικά, παρόλο που δεν δέχομαι τη λέξη γκουρού, είναι ο μόνος που αποδέχομαι σαν γκουρού, είναι ο Πίτερ Ντράκερ. Ο διάσημος αυτός καθηγητής του management, που όταν διάβαζα τα βιβλία του που τα έγραψα από τη δεκαετία του 50, στις πρώτες σελίδες έθετε το ερώτημα, το οποίο θέτω και εγώ στους φοιτητές μου και σας πω τι απαντάνε. Ποιος είναι ο σκοπός μιας επιχείρησης? Ρωτάω τους φοιτητές μου. Όλοι με μια φωνή και μια κραυγή να βγάλουν κέρδη. Μεγιστοποίηση κερδών κτλ. Όχι, λέω. Ο σκοπός μιας επιχείρησης, και όπως πολύ σοφά το είπε ο Ντράκερ, είναι να έχει επιχείρηση πελάτη. It's to create a customer. Που σημαίνει ότι χωρίς πελάτη ούτε πωλήσεις θα έχεις, ούτε κερδοφορία. Ακριβώς. Και αυτά είναι κάποια σημεία που δυστυχώς στη χώρα μας δεν τα έχουμε συνειδητοποιήσει. Ούτε στο μικρό, ούτε στο μάκρο επίπεδο. Δεδομένου ότι μπορεί να απευθυνόμαστε απόψε και σε πάρα πολλούς επιχειρηματίες. Το ίδιο θα λέγατε δηλαδή και σε αυτό το κοινό? Το πρώτο πράγμα δηλαδή που θα τους λέγατε είναι αυτό? Φυσικά. Εγώ έχω μετρήσει μέσα από έρευνες, έχω δει ότι μόνο ένα 7% των μικρομεσαίων επιχειρήσεων καταλαβαίνουν και υιοθετούν τις βασικές αρχές του μάρκετινγκ. Γιατί ξέρετε, ένα κακό που έχει ο μικρομεσαίος Έλληνας επιχειρηματίας, και θα το πω ας πούμε, είναι ότι πολλές φορές πιστεύει ότι τα ξέρει όλα. Επειδή έχει κάτσει, έχει αναπτύξει την επιχείρησή του και μπράβο, νομίζω ότι τα ξέρει όλα και ότι δεν έχει ανάγκη από κάποιον άλλον που τι θα του μάθει. Θα του μάθει τον πελάτη, θα του μάθει την αγορά. Και ξέρετε, εκεί μπαίνουν καμιά φορά σε μία παγίδα. Και μάλιστα πολλές φορές έχω πει ότι οι επιχειρηματίες που πραγματικά κάνουν την υπέρβαση επενδύουν σε ανθρώπινο δυναμικό και επενδύουν σε πέρα από το, και επενδύουν στο να μελετούν και να μην αισθάνονται ότι τα ξέρουν όλα. Ξέρετε, ο ξερολαρισμός σε όλες τις φάσεις της ζωής είναι πολύ κακό πράγμα. Τώρα, και φυσικασμός. Σε περίοδο ύφεσης αυτό δεν έχει αλλάξει αυτή η νοοτροπία ή δεν αλλάζει τουλάχιστον? Κοιτάξτε, σίγουρα θα πρέπει να αλλάξει και μάλιστα μια και είμαστε και συζητάμε για να έρθουμε ακριβώς και στο θέμα της συζήτησής μας, εγώ έχω βγάλει ένα δεκάλογο πώς θα πρέπει η επιχείρηση να αντιμετωπίζει το θέμα του μάρκετινγκ στην περίοδο της ύφεσης για να μπορέσει να έχει αποτελέσματα. Δεν ξέρω αν έχω το χρόνο να το αναλύσω. Βεβαίως. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Λοιπόν, η πρώτη εντολή καταρχήν είναι ότι θα πρέπει να δώσει έμφαση στην έρευνα αγοράς. Θα πρέπει δηλαδή συνεχώς να μελετάει την αγορά. Ένας από τους βασικούς λόγους, θα μου πεις ότι πρέπει να έρθει η ύφεση για να μελετάς την αγορά. Όχι. Αυτό πρέπει να γίνεται ανεξάρτητα αν έχουμε ανάπτυξη, αν έχουμε ύφεση κτλ. Αλλά ειδικά τώρα τι γίνεται? Αλλάζει η συμπεριφορά του καταναλωτή. Όλη αυτή η ύφεση και η κρίση αλλάζει τη συμπεριφορά του καταναλωτή. Που σημαίνει ότι μπορεί, ψάχνοντας και μελετώντας την αγορά, να βρει ευκαιρίες. Γι' αυτό λένε πίσω από την κρίση υπάρχουν και πίσω από το πρόβλημα υπάρχουν οι ευκαιρίες. Άρα είναι πολύ σημαντικό να δίνει ιδιαίτερη έμφαση στη μελέτη της αγοράς. Μην τη θεωρεί δεδομένη. Η αγορά συνεχώς αλλάζει και η αγορά θα πρέπει να μελετάται. Αυτό είναι το νούμερο 1. Νούμερο 2. Θα πρέπει να δίνει ιδιαίτερη έμφαση στους υπάρχοντες πελάτες. Και εδώ θα ήθελα να πω το εξής. Έχουν αναπτυχθεί στην επιστήμη του μάρκετινγκ μεθοδολογίες όπου αξιολογείς το πελατολόγιο σου, βλέπεις ποιοι είναι οι καλοί σου πελάτες και προσπαθείς σε αυτούς τους πελάτες να εστιάζεις όλη σου την προσπάθεια. Γιατί το σημαντικότερο ενεργητικό μιας επιχείρησης είναι οι καλοί της πελάτες. Και λέγοντας αυτό θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Και να καταργήσεις και κάποιους. Δηλαδή αν υπάρχουν μέσα πελάτες οι οποίοι δεν συνεισφέρουν, δεν είναι αν θέλεις οι πιστοί σου πελάτες, δεν είναι οι ικανοποιημένοι σου πελάτες, είναι οι πελάτες οι οποίοι δεν ανταποκρίνονται και αυτοί στις δικές υποχρεώσεις απέναντί σου, δεν χρειάζεται να τους έχεις στο χαρτοφυλάκιό σου. Άρα η δεύτερη λοιπόν εντολή είναι θα πρέπει να εστιάζει στους υπάρχοντες πελάτες και όπως σας είπα υπάρχουν μοντέλα που λέγονται Customer Lifetime Value. Αυτή τη στιγμή μπορεί μια επιχείρηση με σχετικές μεθοδολογίες να εκτιμήσει τι κερδοφορία δίνει ο κάθε πελάτης και τι αξία έχει συνεισφέρει ο πελάτης στην επιχείρηση over the life cycle, σε όλη την περίοδο. Ακριβώς. Άρα λοιπόν αυτό είναι το δεύτερο. Το τρίτο που είναι άμεσα συνυφασμένο με το δεύτερο είναι να δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα σε αυτό που λέμε service, εξυπηρέτηση του πελάτη.
θα πρέπει να πω ότι υπάρχουν κάποια πολύ ενδιαφέροντα στατιστικά. Λένε, ας πούμε, ότι το 68% των πελατών που αφήνουν μια επιχείρηση, είτε προϊόντων είτε υπηρεσιών, το κάνουν γιατί αισθανθήκανε ότι δεν είχαν την προσοχή που απαιτούσαν. Δηλαδή δεν είχαν το σέρβις, την εξυπηρέτηση που επιθυμούσαν. Από την άλλη, έχει φανεί ότι αυτός ο οποίος προσφέρει ποιότητα εξυπηρέτησης στον πελάτη και χρεώνει περισσότερο, και το δέχεται αυτό ο πελάτης, αλλά αναπτύσσεται και πολύ ταχύτερα. Άρα λοιπόν το τρίτο λοιπόν είναι να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στο σέρβις και στην εξυπηρέτηση του πελάτη. Το τέταρτο είναι θα προσπαθούμε πάντα να διαφοροποιηθούμε από τον ανταγωνισμό. Η λέξη διαφοροποίηση για μένα είναι από τις βασικότερες στον χώρο του μάρκετινγκ και γενικά της επιχειρηματικότητας. Δηλαδή τι είναι αυτό που σε διαφοροποιεί από τον ανταγωνιστή. Δύσκολο. Θα ήθελα να πω ότι βασικά εγώ μιλάω για 4 πυλώνες διαφοροποίησης. Η μία είναι η ποιότητα, η άλλη είναι η τιμή, η άλλη είναι η καινοτομία και το άλλο είναι το σέρβις που έλεγα προηγουμένως. Είναι 4 σημαντικότατοι πυλώνες διαφοροποίησης από τον ανταγωνισμό. Μπορεί να είσαι ποιοτικότερος, μπορεί να είσαι φτηνότερος, μπορεί να είσαι καινοτόμος, μπορεί να έχεις πολύ καλό σέρβις. Προσέξτε, δεν μπορεί να τα έχεις όλα. Γιατί μετά μπαίνουμε σε μυθικές καταστάσεις και φτηνοί, είμαστε και ποιοτικοί, είμαστε και καινοτόμοι, αυτά δεν ισχύουν. Έτσι. Λοιπόν, άρα το τέταρτο. Πάμε στο πέμπτο. Το πέμπτο έχει να κάνει το ότι θα πρέπει να εστιάζουμε, να αξιολογούμε καταρχήν τα προϊόντα μας. Μια φορά το χρόνο δεν καθόμαστε να φτιάξουμε budget. Και μιλάω για μικρομεσαία εταιρεία. Θα δουλέψει πάνω σε ένα budget. Και εσείς, κύριε Μωράκη, κάνετε budget για την εταιρεία. Σωστά. Όταν λοιπόν καθόμαστε και κάνουμε το budget, παράλληλα με αυτό να αξιολογήσουμε τα προϊόντα της υπηρεσίας που προσφέρουμε. Και να δούμε τι προσφέρει το κάθε ένα προϊόν. Να το αξιολογήσουμε. Μας φέρνει τα έσοδα που περιμένουμε ή την κερδοφορία που περιμένουμε. Αν όχι, γιατί το κρατάμε. Βοηθάει σε τίποτα. Γιατί αν μιλάμε ιδιαίτερα για παραγωγή, μιλάμε για έξτρα κόστη. Όταν έχεις δηλαδή πάρα πολλά προϊόντα τα οποία δεν τσουλάνε, όπως λέμε ας πούμε στην καθημερινή της αγοράς, αυτά δημιουργούν τεράστια κόστη για την εταιρεία. Και μάλιστα πολλές φορές λέω ότι όσο αυξάνεται ο αριθμός των προϊόντων που έχει μια επιχείρηση αριθμητικά, τα προβλήματα αυξάνουν γεωμετρικά. Και εξάλλου θα ξέρετε και τον κανόνα του 20-80, η καμπύλη του Παρέτο. Το 20% των προϊόντων ή των υπηρεσιών αντιπροσωπεύουν το 80% του τζίρου της κερδοφορίας. Άρα καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι να αξιολογούμε και να βλέπουμε ποια προϊόντα θα πρέπει να διατηρήσουμε, ποια να υποστηρίξουμε, ποια πιθανό να τροποποιήσουμε και στο κάτω-κάτω και ποια να καταργήσουμε. Άρα λοιπόν η πέμπτη εντολή είναι μια εκτεταμένη αξιολόγηση του προοδικού χαρτοφυλακίου. Μάλιστα. Να συνεχίσω να τα πούμε με δόση. Νομίζω ότι καλό θα είναι για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε στους τηλεθεατές μας, μισό λεπτό κύριε καθηγητά, ότι μπορείτε τηλεφωνώντας στο τηλέφωνο της Μόραξ 95-78-130 σήμερα ή αύριο ώρες γραφείου να σας στείλουμε το δεκάλογο αυτό εντελώς δωρεάν για να τον έχετε, να τον επικαλείστε. Συνεχίστε κύριε καθηγητά. Η έκτη εντολή έχει να κάνει με αυτό που λέμε για σχετικά με την τιμή. Ακούμε τώρα ότι στην περίοδο της ύφεσης καλό είναι να μειώνεις τις τιμές κτλ. Εγώ είμαι κατά αυτού. Μάλλον να το εξηγήσω τι εννοώ. Έτσι. Αν η εταιρεία σου και η εικόνα που έχει στήσει και οι αξίες που έχει στήσει πάνω στα προϊόντα που παράγεις είναι προϊόντα ποιοτικά, χρεώνοντας όλα αυτά τα χρόνια αυτό που λέμε ένα premium price, δεν υπάρχει λόγος να αρχίσεις να μειώνεις την τιμή. Γιατί τότε ό,τι έχεις χτίσει σαν premium, σαν ποιοτικό και όλες τις αξίες που έχεις δώσει στο προϊόν αρχίζουν και εξαφανίζονται. Και μπορεί να γυρίσει ο πελάτης και να πει: καλά, τόσο καιρό το χρέωνες τόσο. Τώρα γιατί, δηλαδή, επειδή είναι ύφεση και τα λοιπά, όλα αυτά τα χρόνια εσωκερδούσες εις βάρος μου, ας το πούμε έτσι. Άρα για μένα, και τι μπορεί να κάνει κάποιος, όπως ξέρω κάποιες μεγάλες εταιρείες, βγάζουν άλλα προϊόντα παρεφερή σε χαμηλότερη τιμή για να αντιμετωπίσουν, ας πάρουμε τα καταναλωτικά προϊόντα αυτά που λέμε τα private labels, για να αντιμετωπίσουν τα private labels μέσα στα καταστήματα, τα ιδιωτικά σήματα δηλαδή, μπορούν να βγάζουν versions, δηλαδή ποικιλίες του προϊόντος, σε χαμηλότερη, ας το πούμε, ποιότητα και σε χαμηλότερη τιμή. Αλλά την πράντα την οποία έχει χτίσει, δηλαδή το όνομα, το επώνυμο, το προϊόν που έχει χτίσει, αυτό δεν το πειράζει. Γιατί έχει χτίσει πάνω εκεί. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Βέβαια, από την άλλη, αν όλα αυτά τα χρόνια όλη η στρατηγική στηριζόταν στη χαμηλή τιμή,
τότε μείωσε την τιμή κι άλλο. Γιατί ούτως ή άλλως όλα αυτά τα χρόνια έχει στήσει αυτό που λέμε ένα position, μια τοποθέτηση του φθηνού προϊόντος. Έτσι. Αυτό είναι το έκτο. Πάμε στο 7ο. Το 7ο έχει να κάνει με κάτι που αφορά και εσάς άμεσα, γνωρίζοντας και με αυτά που ασχολείστε όλα αυτά τα χρόνια και πολύ επιτυχημένα. Με το κομμάτι της επικοινωνίας και της διαφήμισης. Στην περίοδο της ύφεσης βλέπουμε ότι έχουμε μια τρομερή μείωση των δαπανών για προβολή και επικοινωνία. Στρατηγικά και επιστημονικά ομιλούντες, αυτό είναι λάθος. Όσες έρευνες έχουν γίνει περιόδους ύφεσης, από το μεγάλο κράχ του 29 μέχρι σήμερα, δείχνουν ότι στην περίοδο της ύφεσης οι επιχειρήσεις που διατηρούν ανέπαφο το προϋπολογισμό το επικοινωνιακό το budget, ή και το αυξάνουν, έχουν πολύ καλύτερα αποτελέσματα και στην περίοδο της ύφεσης και μετά. Εκμεταλλεύονται την κρίση. Ακριβώς. Και το έχουμε δει σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Και εδώ δεν μιλάμε για περιπτωσιολογία, μιλάμε για έρευνες που έχουν βάλει μέσα μεγάλους κλάδους και ένα μεγάλο αριθμό επιχειρήσεων. Και είναι ξεκάθαρο αυτό. Και απ' την άλλη υπάρχει και μια παγκόσμια σταθερά που λέει ότι όταν έχουμε μια μείωση 1% του ΑΕΠ, το κομμάτι της προβολής και επικοινωνίας μειώνεται κατά 5%. Άρα καταλαβαίνεις λοιπόν ότι σε αυτή τη φάση, όπως όλοι οι managers, το πρώτο πράγμα που κόβουν είναι η επικοινωνία. Δηλαδή, αν έρθουμε και στον χώρο του marketing, τι κόβουν? Επικοινωνία, κόβουν έρευνα αγοράς, κόβουν εκπαίδευση. Έτσι. Γιατί τα βλέπουν όλα αυτά σαν έξοδο και όχι σαν επένδυση. Γιατί για μένα η έρευνα αγοράς, το να ξέρεις την αγορά και τον πελάτη σου είναι φοβερή επένδυση. Και μάλιστα εδώ θα ήθελα να πω και το εξής. Για μένα δεν ισχύει επενδυτική απόφαση. Ακούμε τώρα να προσελκύσουμε επενδύσεις, να κάνουμε επενδύσεις, το ένα, το άλλο κτλ. Για μένα δεν υφίσταται επενδυτική απόφαση αν δεν έχεις μελετήσει την αγορά στην οποία απευθύνεται αυτή η επένδυση. Δηλαδή το marketing θα πρέπει να είναι παρόν σε κάθε προσπάθεια επένδυσης. Έτσι. Και πρέπει λοιπόν να βλέπουμε το marketing σαν επένδυση. Και την προβολή σαν επένδυση και την έρευνα αγορά σαν επένδυση και το ανθρώπινο δυναμικό σαν επένδυση. Και όχι σαν έξοδο. Εντάξει. Τώρα μπορεί να με ακούει ένας επιχειρηματίας και να πει όταν εγώ αυτή τη στιγμή είμαι με το μαχαίρι στο λαιμό. Δεν έχω να πληρώσω τους εργαζόμενους. Εσύ μου λες τώρα να κάνω διαφήμιση ή να κάνω έρευνα αγοράς κτλ. Εντάξει. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, αυτά τα λέω σε αυτούς οι οποίοι προβαίνουν σε αυτά, όχι γιατί δεν έχουν απλώς το προσωπικό τους, αλλά γιατί βλέπουν μία μείωση του ποσοστού κέρδους και σου λέει, ας πούμε, για να βελτιώσω την κερδοφορία μου, θα κόψω αυτά. Αυτό είναι λάθος. Ναι, άλλωστε εμείς μιλάμε δηλαδή για επιχειρήσεις που υπάρχει το σχετικό κεφάλαιο κίνησης και το σχετικά αποθεματικά. Δεν είμαστε επιχειρήσεις που αύριο το πρωί δεν έχουν απλώς εργαζόμενους. Απλώς εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Δηλαδή δεν μπορώ να γυρνάω και να λέω σε μια εταιρεία, όπως είπα προηγουμένως, δεν έχει απλώς το προσωπικό ότι κάνει έρευνα αγοράς και κάνει προβολή κτλ. Αλλά στο μυαλό μου έχω πάρα πολλές εταιρείες που στην περίοδο της ύφεσης, παρά το γεγονός ότι αντιμετωπίζουν έντονα προβλήματα, επειδή μειώνεται η κερδοφορία τους, προσπαθούν να το εξισώσουν, μειώνοντας και κόβοντας αυτές τις επενδυτικές προσπάθειες, όπως λέω. Γι' αυτό το πράγμα μιλάω. Ή το χειρότερο, λόγω της μειωμένης ταμιακής ρευστότητας, πουλάνε προϊόντα σχεδόν στην τιμή κόστους ή και λιγότερο για να εξυπηρετηθούν ταμιακά. Και αυτό είναι τελείως καταστροφικό. Έτσι. Να μπορεί να έτσι. Να συνεχίσουμε, κύριε Γεράκη, για να ολοκληρωθεί ο δεκάλογος, για να κάνω μερικές ερωτήσεις. Ωραία. Πάμε λοιπόν η 8η εντολή, είναι η μεγάλη σημασία που έχει το να χτίσει μακροχρόνιες σχέσεις με τον πελάτη. Και υπάρχουν άλλα στατιστικά εδώ, παγκόσμια, που λένε ότι στοιχίζει 5 φορές περισσότερο να βρεις νέο πελάτη από το να διατηρήσεις τον υπάρχοντα πελάτη. Άρα λοιπόν οι σχέσεις που αναπτύσσουμε με τον πελάτη είναι εκ των όνου κάνευ. Ιδιαίτερα, όπως είπα και προηγουμένως, σε αυτή την περίοδο της ύφεσης. Η 9η εντολή έχει να κάνει με το ότι θα πρέπει να αναδιοργανωθεί όλο το τμήμα marketing. Και γιατί θα πρέπει να αναδιοργανωθεί. Δειλά-δειλά στην Ελλάδα, αλλά αρκετά χρόνια τώρα στην Αμερική, έχει δημιουργηθεί, αν θέλεις, μία νέα ειδίκευση που λέγεται web management. Δηλαδή η διοίκηση της κοινωνικής δικτύωσης. Όπου υπάρχουν άτομα τα οποία ασχολούνται μόνο με τα social media και προσπαθούν να καταγράφουν ό,τι λέγεται και δεν λέγεται για την εταιρεία,
να περνάνε μηνύματα μέσα από τα social media, πάρα πολύ σημαντικό, αυτό που λέμε το content, τι περιεχόμενο θα δώσεις, και επίσης άτομα που εξειδικεύονται στην ανάλυση όλων αυτών των ψηφιακών δεδομένων που αφορούν πελάτες. Δηλαδή μιλάμε για μια επανάσταση της πληροφόρησης. Άρα μέσα λοιπόν στα τμήματα marketing θα πρέπει να υπάρχουν εξειδικευμένα άτομα τα οποία θα μελετάνε τον πελάτη. Και εδώ θα ήθελα να πω κάτι πολύ σημαντικό. Όταν λέω μελετάνε τον πελάτη τη σήμερον ημέρα, υπάρχουν πολλά touching points, σημεία επαφής μεταξύ της επιχείρησης και του πελάτη. Ακούστε ένα παράδειγμα. Πριν την επανάσταση του ίντερνετ, θέλαμε να πάρουμε ένα προϊόν. Πηγαίναμε σε ένα μαγαζί, βλέπαμε, κάναμε κάποια διαλογή και πιθανόν να παίρνουμε αυτό που τελικά μας άρεσε, είτε γιατί θέλαμε, μας άρεσε ποιοτικά, είτε μας άρεσε από πλευράς τιμής κτλ. Μπράβο. Τώρα λοιπόν τι έχουμε? Τώρα έχουμε. Βλέπω ένα προϊόν σε ένα περιοδικό. Εντάξει. Προσπαθώ μετά με το smartphone, το βγάζω φωτογραφία. Μέσα από το app το ταυτοποιώ και προσπαθώ να μάθω περισσότερα στοιχεία. Στη συνέχεια τι κάνω? Πηγαίνω στο Google να μάθω περισσότερα για το προϊόν και μπαίνω στα social media να δω τι κριτικές υπάρχουν για το προϊόν και μετά από όλα αυτά τι κάνω? Πηγαίνω σε ένα e-shop και το παραγγέλνω. Καμία σχέση με τον τρόπο που συμπεριφερόταν ο καταναλωτής τα προηγούμενα χρόνια. Κύριε καθηγητά, θα κρατήσουμε το 10ο λόγο του marketing σε περίοδο ύφεσης. Θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε λίγο, κυρίες και κύριοι. Σπάνια ευκαιρία να αποκτήσετε μια μοναδική σειρά 5 βιβλίων πωλήσεων γραμμένα από τα κορυφαία μέλη του μεγαλύτερου οργανισμού πωλήσεων στον κόσμο, $1 Million Round Table. Γεμάτα πρακτικές συνταγές. Το πρώτο βιβλίο είναι πώς να βρίσκετε πελάτες, το δεύτερο πώς να πουλάτε και το τρίτο πώς να κλείνετε την πώληση. Δώρο 2 άλλα best-seller βιβλία πωλήσεων, τον οδηγό επιβίωσης σε περίοδο κρίσης και το νέο στυλ της πωλήσης. Η αξία της σειράς είναι 130 ευρώ, πληρώνετε μόνο 65 συν 5 ταχυδρομικά. Τηλεφωνήστε τώρα την παραγγελία σας. 9578 130, 9578 130, παύλα 1, παύλα 2. Πώς θα επιβιώσετε σε περίοδο κρίσης? Πώς μπορούν οι πωλήσεις σας να αυξάνονται στις πιο δύσκολες εποχές? Ο Φίλιππος Μωράκης και οι συνεργάτες του στο περιοδικό επιστημονικό μάρκετινγκ παρουσιάζουν μια εκπομπή σταθμό για την ελληνική τηλεόραση. Μια εκπομπή που θα υποστηρίζει πρακτικά τον μικρομεσαίο επιχειρηματία και τον ελεύθερο επαγγελματία. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα παρουσιάζονται δοκιμασμένες συνταγές επιβίωσης από την πρωτοφανή κρίση που διέλυσε την οικονομία της χώρας. Μια πρωτόγνωρη εκπομπή εργαλείο που δεν σας χαϊδεύει τα αυτιά, αλλά περιγράφει ρεαλιστικά τις ευκαιρίες επιβίωσης που ακόμη υπάρχουν. Πρακτικές γνώσεις προσέγγισης νέων αγορών. Πετυχημένες συνταγές προώθησης πωλήσεων. Τα 4 χαρακτηριστικά του επιτυχημένου επιχειρηματία. Οι 3 παράγοντες αύξησης των πωλήσεων. Σωστός και λάθος τρόπος πώλησης. 12 χρυσές συνταγές πώλησης. Ο παράγοντας άνθρωπος. Έμφυτα και επίκτητα γνωρίσματα διαμόρφωσης του χαρακτήρα του. Τα 4 μοναδικά κίνητρα δράσης. Ηγεσία. Επιβίωση σε περίοδο κρίσης. Μη χάσετε την εκπομπή εργαλείο που θα σας στηρίζει στη μάχη της επιβίωσης με έγκυρες συμβουλές και έξυπνες λύσεις. Κάθε Τρίτη στις 9 με 10 το βράδυ από το Extra Channel.
Κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στην εκπομπή μας Επιβίωση σε περίοδο κρίσης. Προσκεκλημένο μας είναι απόψε ο γνωστός καθηγητής Μάρκετινγκ και πρόεδρος του Τμήματος Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, ο κύριος Γιώργος Αυλωνίτης, με τον οποίο έχουμε ήδη προχωρήσει και έχουμε μιλήσει για τα 9 βήματα του μάρκετινγκ σε περίοδο ύφεσης. Κύριε καθηγητά, θα μας πείτε και το τελευταίο. Το 10ο. Νομίζω το 10ο έχει να κάνει με αυτό που λέω αειφορία στην παραγωγή και στην κατανάλωση. Θα πρέπει δηλαδή οι επιχειρήσεις να αρχίσουν να προβληματίζονται πώς μπορούν να παράγουν προϊόντα και υπηρεσίες που είναι φιλικά προς το περιβάλλον, όχι μόνο για να προστατεύουμε το περιβάλλον, αλλά έχουν και την ευθύνη να ενημερώνουν τους καταναλωτές, να επιλέγουν προϊόντα τα οποία είναι φιλικά προς το περιβάλλον. Μην ξεχνάτε ότι το θέμα του περιβάλλοντος είναι από τα θέματα που απασχολούν όλη την ανθρωπότητα και όντως πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες πολυεθνικές ακούμε ότι κάνουν τεράστιες προσπάθειες, ούτως ώστε μέσα στα επόμενα 20-30 χρόνια να παράγουν προϊόντα μόνο από ανακυκλώσιμα υλικά. Πιστεύω λοιπόν ότι και ο Έλληνας μικρομεσαίος επιχειρηματίας μπορεί να αρχίσει να σκέφτεται το θέμα αυτό της αειφορίας και της παραγωγής και της κατανάλωσης πάρα πολύ σοβαρά. Οπότε αυτό είναι η 10η, ας το πούμε, εντολή. Αυτό έχει να κάνει με αυτό που λέμε green marketing. Green marketing ακριβώς. Και πράσινη επιχειρηματικότητα. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, δυστυχώς ο χρόνος μας πέρασε. Θα πρέπει οπωσδήποτε να σας καλέσουμε ξανά, γιατί το θέμα είναι ατελείωτο, πολύ ενδιαφέρον, κυρίως για το μικρομεσαίο, ο οποίος, όπως είπε πριν ο κύριος καθηγητής, βρίσκεται σε μια απελπιστική κατάσταση. Έχουν πέσει οι πωλήσεις του, δεν διαθέτει ρευστό, δεν μπορεί να δανειστεί. Όπως γνωρίζετε, οι τράπεζες δεν έχουν πλέον αντικείμενο και θα δούμε αν θα έχουν στο μέλλον. Λένε τα λεφτά αυτά του Μνημονίου 2 θα ρίξουν ρευστό στην αγορά. Το αμφιβάλλουμε, ελπίζουμε να γίνει. Και το πρόβλημά του είναι πώς να εφαρμόσει το δεκάλογο αυτό του μάρκετινγκ που μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε περίοδο κρίσης, όταν ο άνθρωπος και δεν έχει τη διάθεση και δεν έχει το βασικό χρήμα να επιβιώσει. Αυτή την ερώτηση θα ήθελα να κάνω στον κύριο καθηγητή πριν μπούμε στο δεύτερο σκέλος της εκπομπής μας, για να δώσουμε και μια πρακτική λύση στο μικρομεσαίο μας ακούει σήμερα ή τον ελεύθερο επαγγελματία που προσφέρει διάφορες υπηρεσίες. Κοιτάξτε, κανένα από τα στοιχεία που είπα δεν είναι με την έννοια αυτή κοστοβόρο. Και η έρευνα αγοράς μπορεί να την κάνεις επιστημονικά και να πληρώσεις μια εταιρεία έρευνας αγοράς που κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Παράλληλα όμως θα μπορείς, αν έχεις, ας το πούμε, πολιτές, οι ίδιους οι πολιτές μπορούν να σου φέρουν πληροφόρηση από την αγορά ή και ο ίδιος να ενημερώνεσαι από την αγορά. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι την περίοδο αυτή πιθανόν να αντιμετωπίσουν πολλά προβλήματα, αλλά ίσως είναι και ο καιρός να κάτσουν, να ξανασκεφτούν και να ξαναδούν την επιχείρησή τους, να ξαναδούν την αγορά τους, να δουν τι κάνουν καλά, τι δεν κάνουν καλά, πώς μπορούν να διαφοροποιηθούν, τι ευκαιρίες δημιουργούνται στην αγορά. Γιατί όπως είπα προηγουμένως, οι αγοραστικές συμπεριφορές τόσο των καταναλωτών όσο και των επιχειρήσεων, γιατί και αυτοί είναι αγοραστές, αλλάζουν. Και αυτή η αλλαγή πιθανόν να οδηγεί σε νέες ευκαιρίες, σε νέα τμήματα αγοράς που λέμε εμείς στον χώρο του μάρκετινγκ. Άρα χρειάζεται ένα γενικό ψάξιμο που ξεκινάει και έξω στην αγορά, αλλά και μέσα στην ίδια την επιχείρηση. Πιθανόν πάρα πολλά πράγματα μην γίνονται σωστά. Πιθανόν να έχει στο χαρτοφυλάκιό του προϊόντα ή υπηρεσίες οι οποίες είναι άχρηστες και τις έχει εκεί και τις κουβαλάει ανεφλόγου και αιτίας. Υπάρχουν δηλαδή όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία ανέφερα που δεν συνεπάγονται κάποια μεγάλα έξοδα. Το μόνο που συνεπάγεται είναι αυτό που πάντοτε είπα για την εφαρμογή του μάρκετινγκ. Θα πρέπει να υπάρχει προσανατολισμός και φιλοσοφία του μάρκετινγκ στο μυαλό του Έλληνα επιχειρηματία. Δηλαδή, ο επιχειρηματίας θα πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι η επιχείρηση ξεκινά την αγορά και τελειώνει στην αγορά. Δεν ξεκινά με την παραγωγή. Γιατί αυτό που έχω δει σε πάρα πολλές μικρομεσαίες ελληνικές επιχειρήσεις είναι ότι υπάρχει αυτό που λέμε production orientation, ένα προσανατολισμός στην παραγωγή. Ο επιχειρηματίας έμαθε να φτιάχνει το προϊόν. Οπότε πιστεύει ότι είναι ο ειδικός πάνω σε αυτό το προϊόν. Ναι. Πολύ ωραία, σαφέστατα. Αλλά αυτό το προϊόν θα πρέπει να πουληθεί. Και πάντοτε έλεγα ότι είναι πολύ πιο εύκολο να φτιάξει ένα προϊόν από το να πουλήσει ένα προϊόν. Και μάλιστα, αν μπορώ να ολοκληρώσω, το λέω και μια και έτσι χρησιμοποιώ και παραδείγματα από το αμφιθέατρο με τους φοιτητές μου, που στα μεταπτυχιακά, το MBA, περισσότεροι είναι και μηχανικοί, τους λέω το εξής και τους προκαλώ. Λέω, για μένα το ευκολότερο πράγμα που είστε μηχανικοί είναι να φτιάξεις ένα εργοστάσιο, να εισάγεις μηχανήματα και να αρχίσεις να φτιάχνεις προϊόντα. Δεν λένε τίποτα πάνω σας, δεν φέρουν αντίρρηση.
Το δυσκολότερο, λέω, πράγμα που δεν έχουμε συνειδητοποιήσει σε αυτή τη χώρα δυστυχώς είναι να πουλήσω αυτό που παράγω. Στους πελάτες. Κυρίες και κύριοι, θα συνεχίσουμε την εκπομπή μας με το δεύτερο σκέλος που σας είχαμε πει και στο ξεκίνημα της εκπομπής, ότι η εκπομπή έχει δύο στόχους. Πρώτον, να προσφέρει λύσεις, πρακτικές λύσεις για να μας βοηθήσει να επιβιώσουμε, και δεύτερον, να θίξει τους πραγματικούς λόγους και αιτίες που μας οδήγησαν στην καταστροφή. Ένα σημαντικό θέμα που έχει σχέση με αυτό που είπε ο κύριος καθηγητής είναι ότι το marketing έχει μια άλλη ερμηνεία, ένα άλλο συνώνυμο, και αυτό λέγεται στρατηγικό management. Και το στρατηγικό management δυστυχώς δεν ασκείται στη χώρα μας. Είμαστε όλοι μεροδούλοι μεροφάοι. Πρέπει να καθίσει κανείς πίσω να σκεφτεί, να μελετήσει, να προγραμματίσει και να οργανώσει τις εργασίες του. Και εκείνο το κεφάλαιο έρευνα, τμηματοποίηση αγοράς, εντοποίηση αναγκών της αγοράς, επιλογή προϊόντων που καλύπτει τις συγκεκριμένες ανάγκες της αγοράς και ένα σωρό άλλα πράγματα που εφαρμόζουν οι πολυεθνικές, γι' αυτό και επιβιώνουν πάντα και κυριαρχούν στις αγορές τους. Θέλουμε να επισημάνουμε ξανά τους πραγματικούς λόγους οι οποίοι μας βοήθησαν στο κρίσιμο σημείο που βρισκόμαστε σήμερα. Το πρόβλημα είναι ποιοι είναι οι λόγοι και οι αιτίες που μας οδήγησαν σε αυτό το σημείο. Μπορούμε να βρούμε τις ρίζες του προβλήματος για να προσπαθήσουμε να τις ξεριζώσουμε και να φυτέψουμε νέους σπόρους πάνω στους οποίους θα μπορούσαμε να ανοικοδομήσουμε τη νέα Ελλάδα, το νέο κράτος. Αυτό είναι το κύριο ερώτημα που απασχολεί πάρα πολλούς Έλληνες. Το ερώτημα ποιος θα μας φυλάξει από τους φύλακες κυριαρχεί στην Ελλάδα, οι οποίοι είναι γαντζωμένοι στην εξουσία, δεν συμβιβάζονται και δεν δέχονται να θυσιάσουν ούτε ένα ευρώ από τα κεκτημένα και αδιαφορούν για την Τρόικα, η οποία επιμένει συστηματικά και επίμονα να περικόψει τις δαπάνες από τους μισθούς και τις συντάξεις των εργαζομένων. Το καθεστώς το οποίο βγάζει χρήματα από τις προμήθειες του κράτους, από τις φαρμακοβιομηχανίες, από τα φάρμακα, τα νοσοκομεία, τους φαρμακοποιούς, που είναι δισεκατομμύρια δεδομένα κέρδη, δεν μιλάει κανένας. Ας αφήσουμε τα μεγάλα έργα και τους γνωστούς εργολάβους, οι οποίοι δεν χαρακτηρίζονται για το φιλοπατρισμό τους. Κανένας στην Ελλάδα δεν μιλάει για την κομματική διακυβέρνηση, που είναι το πρόβλημά μας. Κλέβουν από τα έσοδα του κράτους, κλέβουν και από τα έξοδα του κράτους. Αν τα έσοδα του κράτους είναι 80, μας παρουσιάζουν 50 δις και κλέβουν τα 30. Αν τα έξοδα του κράτους είναι 50, μας παρουσιάζουν 80 και κλέβουν άλλα 30 δις και από τα έξοδα του κράτους. Είναι δεδομένο αυτό που σας λέω, και αν οποιοδήποτε μπορεί να προσκαλέσει μια εταιρεία ορκωτών λογιστών, η οποία θα έχει το δικαίωμα να κάνει ένα έλεγχο στο δημόσιο, όπως κάνουν οι εφοριακοί στην επιχείρησή μας, αυτά που σας είπα θα επιβεβαιωθούν. Το κύριο πρόβλημα της χώρας μας είναι ότι οι ψηφοφόροι δεν γνωρίζουν τι σημαίνει διακυβέρνηση. Το 98% του πληθυσμού της Ελλάδος είναι εργαζόμενοι στο δημόσιο ή ιδιωτικό τομέα, είναι συνταξιούχοι, ελεύθεροι επαγγελματίες και μικρομεσαίοι. Μόνο ένα 2% του πληθυσμού έχει διευθυντικές θέσεις και μόνο ένα 0,2% έχει ηγετικές διευθυντικές θέσεις. Και να κάνω και ένα άλλο σημαδιακό σημείωμα. Υπάρχει τεράστια απόσταση μεταξύ των ευθυνών ενός γενικού διευθυντή, ενός επιχειρηματία και ενός διευθυντικού στελέχους. Το πρόβλημα είναι στη λήψη αποφάσεων. Οι διευθυντές δεν μπορούν να πάρουν αποφάσεις. Παίρνουν σε κάποιο περιορισμένο βαθμό. Τις αποφάσεις παίρνουν οι επιχειρηματίες, οι CEO, οι διευθύνοντες σύμβουλοι. Υπάρχει τεράστια απόσταση μεταξύ του διευθύνοντος συμβούλου και ενός διευθυντικού στελέχους. Επομένως, οι άνθρωποι που νιώθουν για τα προβλήματα της διακυβέρνησης της Ελλάδος είναι ελάχιστοι. Και αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να εκπαιδεύσουν τον πληθυσμό να του πούν τι σημαίνει διακυβέρνηση. Διακυβέρνηση νομίζει ο κόσμος ότι είναι ένα έργο ενός Μεσσία. Ότι αν βρεθεί ο Μεσσίας θα λύσει ως διαμαγείας όλα μας τα προβλήματα, θα βάλει τάξη στο δημόσιο, θα περιορίσει την ανεπάρκεια, τις πατάλες και τη διαφθορά και θα ζούμε ζωή χαρισάμενη. Τα πράγματα δεν είναι έτσι. Η σύγχρονη πολυεθνική δεν βασίζεται σε Μεσσίες, βασίζεται σε μεθόδους διακυβέρνησης. Το θέμα μας είναι ότι οι πολυεθνικές και οι τράπεζες, τα καρτέλα αυτά, δεν θέλουν να δώσουν το know-how του οργανωμένου και παραγωγικού management στις κυβερνήσεις για να τις έχουν υποχείριό τους.
για να μπορούν να τις διευθύνουν, να τις χρηματίζουν και να κάνουν τη δουλειά τους. Οι πολυεθνικές και οι τράπεζες δεν θέλουν τον ανταγωνισμό και το κατάφεραν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό να μην υπάρχει σήμερα ουσιαστικός ανταγωνισμός στην παγκόσμια οικονομία. Δεν θέλει μια μεγάλη πολυεθνική που απασχολεί 100-200.000 ανθρώπους να εμφανιστεί ένας επιστήμονας και να βγάλει ένα προϊόν ή μια υπηρεσία που θα του απειλήσει το οικοδόμημα. Γι' αυτό φροντίζουν να ελέγχουν όλα τα εργαστήρια του κόσμου, μην τυχόν και βγει κάποιο νέο προϊόν, για να το προλάβουν, μην τους απειλήσει την ύπαρξή τους. Επομένως, μία διακυβέρνηση η οποία ασκείται αποκλειστικά από πολιτικούς, που δεν έχουν ιδέα από τη σύγχρονη παραγωγική διακυβέρνηση. Γνωρίζουν μόνο να μιλάνε με στόμφο και με ύφος και να δανείζονται. Μπορεί μια επιχείρηση να διοικηθεί όταν ο Γενικός Διευθυντής ή ο επιχειρηματίας δανείζεται συστηματικά για τα λειτουργικά έξοδα της επιχείρησής του? Υπάρχει πιο θεότρελο πράγμα από αυτό? Και πάνε να μας πείσουν με ατελείωτες συζητήσεις και με τα talk show της τηλεόρασης, που τα βλέπουμε και μας ανακατεύουν τα άντερα, και να μας συγχωρέσετε για την έκφραση αυτή, είναι εκτός τόπου και χρόνου. Είναι αδύνατον μια χώρα να διοικηθεί με δανειζόμενα χρήματα. Πρέπει να έχεις ένα κεφάλαιο, όπως ο κάθε επιχειρηματίας, και να το προσέχεις στο σκόριο οφθαλμού. Με αυτό θα διοικήσεις τη χώρα. Με αυτό θα μοιράσεις τα έξοδά σου και τις δαπάνες σου και το προσωπικό σου. Μία επιχείρηση όπως ένα κράτος έχει 10 υποχρεώσεις. Οι 10 υποχρεώσεις αυτές είναι: πρώτον, να ικανοποιεί τους πελάτες προσφέροντας ποιότητα και προσιτή τιμή. Δεύτερον, να ικανοποιεί τους εργαζόμενους, να είναι ευχάριστο το περιβάλλον που εργάζονται και ικανοποιητικές οι αμοιβές, να ζήσουν σαν άνθρωποι. Τρίτον, να πληρώνει στην ώρα τους προμηθευτές για να μπορέσουν και αυτοί να υπάρξουν σαν επιχειρήσεις. Τέταρτον, να φροντίζει να πληρώνει στην ώρα τους τα ασφαλιστικά χρήματα της σύνταξης και της περίθαλψης των εργαζομένων. Πέμπτον, να φροντίζει να έχει ένα εισόδημα, ένα απόθεμα για μια έκτακτη ευκαιρία ή κάποια επένδυση. Έκτον, να φροντίζει να επενδύει στην έρευνα και τεχνολογία, να βρει νέα προϊόντα, να δει τι κάνει ο ανταγωνισμός για να προσφέρει πρόσθετη αξία συνεχώς στους πελάτες, πολίτες στην προκειμένη περίπτωση του κράτους. Έκτον, να φροντίζει να αντιμετωπίζει πιθανούς κινδύνους, γιατί και οι απρόβλεπτοι κίνδυνοι πρέπει να προβλεφθούν. Η ζωή επαναλαμβάνεται. Δεν υπάρχουν εκπλήξεις, όλα έχουν συμβεί στο παρελθόν. Ένα στρατηγικό management λαμβάνει υπόψη του και αυτά τα πίθανα πράγματα που συνέβησαν στο παρελθόν. Γι' αυτό και οι στρατιωτικές εκστρατείες έχουν plan A, plan B, plan C. Πράγματα αδιανόητα για ένα μικρομεσαίο επιχειρηματία που εργάζεται όλη μέρα διοικώντας την επιχείρησή του και μη έχοντας χρόνο να σκεφτεί στρατηγικά τι θα κάνει, πού θα πάει, πώς θα αντιμετωπίσει μια κρίση ή κάποια απειλή που πιθανόν να εμφανιστεί στο μαγαζί του. Το θέμα είναι ατελείωτο, σεβαστοί τηλεθεατές. Θα συνεχίσουμε στις επόμενες εκπομπές πάνε με τους δύο στόχους. Να σας προσφέρουμε πρακτικές συνταγές επίλυσης του προβλήματος για να μπορέσετε να επιβιώσετε και παράλληλα να καυτηριάζουμε τις ρίζες του προβλήματος, μήπως και δεήσουμε κάποια μέρα να βρούμε τρόπος να τις ξεριζώσουμε και να λύσουμε το πρόβλημά μας άπαξ και διαπαντός. Ένα θέμα είναι δεδομένο. Οι Έλληνες είναι εφευρετικοί, είναι σκληροί, έχουν δοκιμαστεί επανειλημμένα και είμαστε σίγουροι ότι θα ξεπεράσουμε και αυτή την κρίση και θα νοικοδομήσουμε τη νέα Ελλάδα. Σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε και την επόμενη Τρίτη στις 8 θα είμαστε πάλι κοντά σας. Καλή νύχτα σας.